Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Να είστε γεροί και δυνατοί. Σήμερα, πολυαγαπημένες μου και πολυαγαπημένοι μου, 13/8/2021, έχουμε μια εμβόλυμη εκπομπή, μια εμβόλυμη ομιλία. Ο λόγος είναι ύψιστος και μέγιστος. Λόγος ο οποίος συλλεκτικά όποιοι έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία και μπορούσαν βαθύτατα να κατανοήσουν αυτά τα οποία θα πούμε σήμερα και αυτά τα οποία είναι συνέχεια του κατακλυσμού, σαν επίγνωση, σαν γνώση, σαν αποκαλύψεις, είναι μια ασύλληπτη στην κυριολεξία ημέρα, δόνηση, ευχαριστίες στόλων, ευχαριστίες στο μέγιστο των Μεγίστων Ιησού Χριστό. Θα καταλάβετε και σε αυτή την εμβόλυμη σύντομη ομιλία μας τι εννοώ. Η ανθρωπότητα ζει ιστορικές στιγμές, στιγμές που ποτέ πριν στην ιστορία της Παναγίας Γείας δεν είχε συμβεί ποτέ κάτι αντίστοιχο, ποτέ μα ποτέ. Ακόμα και σε τεράστια κοσμικά γεγονότα που ήταν οι λεγόμενοι σεληνιακοί κατακλυσμοί, όπως τους έχετε παραλάβει από τη γνώση του κατακλυσμού. Κατακλυσμοί οι οποίοι λαβαίνανε χώρα πάνω στην Παναγία Γεία. Η αλλαγή των υδάτων δημιουργούσε υποθετικά νέους πολιτισμούς και νέους πολιτισμούς. Η αλήθεια όμως είναι ότι κανένας νέος πολιτισμός δεν υπήρξε επί της ουσίας. Υπήρξε ένα αναμάσιμα του ψεύδους, του εφευρέτη του ψεύδους, του παρατράγωδου αυτού που εκατομμύρια χρόνια είναι φυλακισμένη η ανθρωπότητα σε μια μοιερή μαύρη οτότητα, η οποία κυριολεκτικά πλέον σας έχει δοθεί με τόσο απλή δημοτική ποιος είναι, ποιους χρησιμοποιεί, πώς κοροϊδεύει την ανθρωπότητα με τα χρήματα της μονόπολης, πώς όλοι οι καρτούν εξουσίες κοροϊδεύουν πρώτα απ' όλα τον εαυτό τους και μετά προσπαθούν επεγνωσμένα να κοροϊδεύουν την ανθρωπότητα. Αλλά σήμερα όμως δεν είναι σχέσεις εκείνες που έχουν μπαρουτοκαπνιστεί τόσο πολύ, που δεν έχει προηγούμενο το μπαρουτοκάπνισμα το οποίο τις διέπει αυτές τις ψυχές, και γι' αυτό λοιπόν παραλαμβάνουν και τη γνώση του κατακλυσμού και φυσικά και τη σημερινή μας ομιλία. Έχουμε αναφερθεί με πολύ μεγάλη ακρίβεια στη γνώση του κατακλυσμού. Έχουμε αναφερθεί από το σύγγραμμα που ξέρετε ο κατακλυσμός του Νόε στο νου των ανθρώπων και επιστροφή στο Θεό από τις 31 Ιουλίου του 2015, όταν παραδόθηκε δωρεάν στην ανθρωπότητα. Έχουμε φτάσει 2021 Αύγουστος, έχουμε κλείσει δηλαδή ήδη 6 χρόνια, είμαστε στον 7ο χρόνο. Τους τελευταίους 18 μήνες η ανθρωπότητα πλέον ζει καταστάσεις εντελώς πρωτόγνωρες από την έννοια και από τη μεριά, όχι ότι ποτέ δεν βιαζόταν φύση και παραφύση, όχι ποτέ δεν ήταν υποχρεωμένη να ζήσει μόνο ψέματα, αλλά ότι πλέον ο φευρέτης του ψεύδους προσπαθεί πλέον με νύχια και με δόντια, όπως ακριβώς το ακούτε, σε όλο τον πλανήτη, από όλες τις εξουσίες, να μπει μέσα πλέον στα σώματα των ανθρώπων, δήθεν να σωθεί η ανθρωπότητα από το πρόβλημα, λέει, της αρρώστιας. Μα η μεγαλύτερη αρρώστια, η μία και μοναδική, είναι ότι πίσω από όλες τις εξουσίες είναι ο φευρέτης του ψεύδους. Είναι αυτός ο οποίος έχει βάλει ψυχές σεληνιακές, υβρίδια, κλόνους, μεταλλαγμένους, επιρρεπείς εξουσίες, επιρρεπείς τα αξιώματα, πουλάνε όχι την ψυχή τους, όχι τη μάχη του πατέρα τους, δεν διαθέτουν καν ψυχή πλέον. Και προσπαθούν απεγνωσμένα, γιατί τα νούμερα δεν βγαίνουν πλέον ούτε στα ποσοστά, ούτε στα νούμερα, ούτε 18 ολοκληρωμένες στην τρομοκρατία. Όλη η ανθρωπότητα να μπει και να διαθέσει πλέον την ψυχή της και το σώμα της, γιατί αυτή είναι η απόλυτη αλήθεια. Προκειμένως λοιπόν αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα το οποίο είναι αυτό το οποίο, εάν με ακούτε, το πρόβλημα δεν είναι λοιπόν αυτοί που μας αγαπάνε να θέλουν να μπουν στο σώμα μας ο καρκίνος, ο θάνατος, ο όλεθρος, η αλλίωση της ένωσης με της πηγής. Τους λέμε λοιπόν και σε αυτούς. Το παιδί
Είμαστε στο τέλος πλέον. Το πρόβλημα είναι ένας και λέγεται Σατανάς, λέγεται διάβολος, λέγεται μαυροψύχης, λέγεται εφευρέτης του ψεύδους, είναι ανθρωποκτόνος και είναι πίσω από όλες τις εξουσίες ανέκαθεν επάνω στην Παναγία Αγία. Αυτό είναι το πρόβλημα, ώρε εσείς. Αν ώρε εσείς δεν έχετε καταλάβει ποιο είναι το πρόβλημα, είναι πρόβλημα δικό σας. Όχι πρόβλημα των φωτισμένων ψυχών που είναι έτοιμοι αυτή τη στιγμή να περιμένουν το κάθετη, γιατί είναι πρώτο πυλόν το κάθετη. Σήμερα είναι 13/8/2021. Στο μέρος που βλέπετε αυτήν την ασύλληπτη εικόνα που σας έχει πει ο κατακλυσμός, είναι ο μέγιστος των μεγίστων και κλείνει σήμερα 13/8/2021 ένας ολόκληρος χρόνος. Από το ίδιο το σημείο σας ομιλεί σήμερα ο Θόδωρος, ο οποίος δεν έχει έρθει εδώ πέρα με όποιους πρέπει να είναι εδώ πέρα για να μιλήσει τυχαία. Έχει έρθει για να σας θυμίσει στους πραγματικούς χριστιανούς, στις πραγματικές ψυχές που είναι παρατοκαπνισμένες, που δεν είναι πίσω από κοτάκια από θεσμούς και όλους από αυτούς τους κερατάδες που λένε μόνο ψέματα και περιμένουν από το κουμπί που κόβει χρήμα κάθε μήνα να μπορέσουν μέσα από τη χρηματοδότηση να έχουν επιρροή μέσα από τη χρηματοδότηση πάνω στην ανθρωπότητα. Είναι η μέγιστη ημέρα να την εντυπώσετε μέσα στην νοησή σας. Όλοι σας τη σημερινή ημέρα. Είναι 13/8/2021, ακριβώς ένας ολόκληρος χρόνος από την έλευση του μέγιστου που τον βλέπετε στην εικόνα. Όποιος αφισβητεί την εικόνα, ωρε και ερατάδες, εφευρέτες του ψεύδους, να έρθει να με βρει και να μου πει είναι ψέματα. Και να το πατήσει κατάλληλα ο Θεόδωρος και όσοι είναι πίσω και πάνω και ψηλά από τον Θεόδωρο και ερατάδες, τι κάνετε ωρε εσείς, τι κάνετε ωρε εσείς, Ποιο κοροϊδεύετε. Γιατί νομίζει κατακλέει με αποσύγραμμα και κάθε μία ομιλία όλοι που φεύγουν σαν τους λαγούς. Έχετε δει πουθενά μία ομιλία πάνω από 50 ομιλίες, 3 ώρες και 4 ώρες και 5 ώρες και 2 ώρες, ένας να κοινοποιήσει μία ομιλία? Έχετε δει έναν από αυτούς που βάζουν και καλά με τα κόμματα υποψήφοι να σας ελευθερώσουν από το κακό Μητσοτάκη ή να σας ελευθερώσουν από τον κακό Τσίπρα ή από τον κακό του Παπανδρέου λεφτά υπάρχουν ή από όλους αυτούς που έχουν παίξει το παιχνίδι του ευρέτου ψεύδους? Έχετε δει μία κοινοποίηση από αυτούς που θέλουν να μας ελευθερώσουν? Μία κοινοποίηση οπουδήποτε, στα δικά του site, σε οποιοδήποτε τρόπο και μπορεί να έχουν 2, 3, 10, 1000 ανθρώπους κοντά τους? Έχετε δει? Κανένας, τίποτα. Γιατί ο μπαμπάς τους, ο διάβολος που είναι μέσα τους, το απαγορεύει. Γιατί άμα κάνουν το λάθος και κοινοποιήσουν καμία τέτοια ομιλία, θα τους κάνει νταντά. Και επειδή φοβούνται πολύ τον νταντά αυτοί, είναι τόσο πολύ άκαπνοι και αυτό το νταντά δεν κάνουν τίποτα. Παραβγαίνουν, παίρνουν μικρόφωνα και λένε θα πάμε με το τάδε κόμμα, με το άλλο κόμμα, με το παραπέρατο κόμμα για να διώξουμε τον κακό του Μητσοτάκη. Λέτε και πάνω στον πλανήτη υπάρχει ένας που να εκπροσωπεί οποιαδήποτε μορφή της εξουσίας, ακόμα και δήμαρχος, που να μην είναι από τη χρηματοδότηση του μαυροψύχη. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή έχουν βγει τα πάντα στον αέρα, στο φως, δεν υπάρχει τίποτα κρυφό. Επειδή αυτή την ευόλυμη σύντομη ομιλία, αδέρφια μου, σήμερα που βλέπετε και ακούτε και βλέπετε και την εικόνα, είναι μια τεράστια ημέρα, είναι μια τεράστια δόνηση. Στις μέρες που ήδη θα ακολουθήσουν, αρχίζει ενωμένης από τις 16 του μήνα που μας είχαν πει ότι πρέπει όλοι οι υγειονομικοί να έχουν εμβολιαστεί, που λέγεται ότι πήραν παράταση για τον Σεπτέμβρη μήνα. Στις κλιματικές συνθήκες, και όχι φυσικά κλιματική αλλαγή με τον φρέτο του ψεύδους, οι κλιματικές συνθήκες, μιλάμε τον ήλιο, μιλάμε τα νερά, μιλάμε την υγρασία, μιλάμε πλέον τη θερμοκρασία των νερών της θάλασσας, δηλαδή πλέον εκεί έχουμε πιάσει πλέον το τέρμα, είναι το όλο με λίγα λόγια από τα στοιχεία της φύσης, τα οποία καταδεικνύουν ότι ετοιμαζόμαστε για κάτι τερατώδες, κάτι ασύλληπτο, κάτι μοναδικό, κάτι που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ πάνω στη γη, ποτέ. Και επειδή ξέρει λοιπόν ότι ο φρέτος του ψεύδους που πλέον είναι στις τελευταίες του εκδρομές, μαζί με όλους αυτούς που τον υπηρετούν, ότι χρόνος δεν υπάρχει, πλέον απροκάλυπτα, φόρα παρτίδα που λέει ο λαός, θέλουν να σας πάρουν με ιδίαν βολή στο σώμα σας. Η σημερινή ομιλία, η εικόνα που παραλαμβάνεται φυσικά από τη γνώση του κατακλυσμού, γιατί σας είπα επανελειμμένως ότι δεν τολμάνε να κάνουν ούτε μία κοινοποίηση, καμίας ομιλίας ενός κατακλυσμού. Καμίας. Το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να πουλάνε προϊόντα, το μόνο που
να κάνουν είναι να λένε μόνο ο καθένας στη δικιά του δεξιότητα, ο καθένας στο δικό του υπομάγαζο, αλλά το αποτέλεσμα να είναι μόνο αντινόηση. Και επειδή είδατε και μια αλλαγή στην εικόνα, είναι ακριβώς αυτό που συνέβη πριν από ένα ολόκληρο χρόνο. Κάτω βλέπετε το μέγιστο των μεγίστων, ο οποίος ήρθε για να τελειώσει την ιστορία. Και το πάνω μέρος του ουρανού βλέπετε και με τον τρόπο που ήρθε. Όποιος έχει οποιαδήποτε αμφιβολία, ένσταση, θα σπάσει τα μούτρα του. Γιατί το βάρος που παίρνουμε στους ώμους, για να σας πούμε αυτά, να σας δείξουμε αυτά, να σας δείξω κατακλυσμό στα αυτά, να τα ισχυριστεί αυτά, να τα υπερασπιστεί αυτά, να ξέρει με ακρίβεια τι είναι αυτά, δεν φαντάζεστε πόσο ξεπερνάει κάθε τι το μέγεθος της λέξης αλήθειας. Αυτές είναι αφίξεις από το όλον. Η λέξη σεβασμός στο όλον δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι αυτό που εσείς νιώθετε η πραγματική είναι, οι οποίες όχι τυχαία πλέον στις μέρες που ζήσαμε, αυτά τα οποία παραλαμβάνετε από τον κατακλυσμό, όλα αυτά που παραλαμβάνετε και από το σύγγραμμα και από τις ομιλίες, είτε είναι εκεί μέσα της εικόνα που βλέπετε, είτε τις σφραγίδες που έχετε δει πάνω στο σύγγραμμα, είτε τους δύο ήλιους στο βίντεο, είτε οτιδήποτε έχει ξεστομιστεί από τη μεριά του κατακλυσμού και από τον Θεόδωρο, είναι μόνο για ένα γεγονός, ότι όλα πιστοποιούν ότι η ώρα είναι τώρα, η στιγμή είναι τώρα. Να είστε σίγουροι για τον δρόμο που ακολουθείτε. Είναι δρόμος τόσο πολύ μονόδρομος, που κυριολεκτικά έχουμε μιλήσει και τις προηγούμενες ομιλίες. Όποιος έρθει σε αυτή τη γνώση και κουβαλάει ίχνος θεσμού, ίχνος, όχι θεσμό, όχι θρησκεία, όχι υποθρησκεία, όχι πολιτικό κόμμα, όχι πολιτικό κομμάτι, όχι πολιτική οργάνωση, όχι κοινωνική οργάνωση, οτιδήποτε είναι του συστήματος, γιατί το σύστημα τα χρηματοδοτεί όλα αυτά που χρειάζονται, όλες τα όσα χρειάζονται για να πάρει την νόησή σου, να σου δημιουργήσει αντινόηση. Όποιος λοιπόν έρθει στη γνώση του κατακλυσμού με κομμάτι θεσμού, ό,τι και να είναι αυτό, εδώ δεν έχει θέση. Όλοι οι υπόλοιποι που είναι πεντακάθαροι, γιατί ο Ιησούς όταν κατέβηκε δεν πήρε τίποτα παλιό. Τίποτα. Ούτε το νόμο ήρθε να συμπληρώσει, ούτε τίποτα. Ήρθε να υπάρχει ένας ψεύταρος, ένας λοποδίτης, ένας εσχρός, τρισάθλια ιερή οντότητα, που μέσα από τα ψεύτικα χρήματα κάθε φορά με τι μορφή είχαν, έφτιαχνε εξουσίες σε επαγγελματικούς στρατούς και επέβαλε την αδικία και την αντινόηση. Τίποτα άλλο. Και κάθε μια ψυχούλα γεννιόταν και έμπαινε στο φέρετο εντελώς αδιάβαστη. Ο Ιησούς λοιπόν, ο μέγιστος μεγίστων, αυτό ήρθε και έκανε. Τα έβαλε με όλους και με όλα, δεν υιοθέτησε τίποτα απολύτως και είπε ξεκάθαρα ότι έχω πολλά να σας πω. Αλλά δεν θα τα καταλάβετε. Όταν θα έρθει όμως κάποιον που τον ονόμασε παράγραφο, θα σας πει ακριβώς αυτά τα οποία έχετε παραλάβει από το σήμα του κατακλυσμού. Θα πάμε στην αιωνιότητα, δηλαδή ταμείο, δηλαδή τελείωσε. Δηλαδή θα συμβεί αυτό που μέσα στο σύγγραμμα και μέσα στις ομιλίες σας έχει μιλήσει ο Θεόδωρος για ένα κοσμικό γεγονός που θα λάβει η χώρα στο βόρειο πόλο και θα σηκωθεί ένα κύμα αμέτρητο. Αμέτρητων χιλιόμετρων, αμέτρητων, δεν θα μετριέται. Γιατί αυτή η γη, αυτό που ζείτε, αυτό που αναπνέετε, αυτό που κινείστε κάθε μέρα μέσα στο σπίτι σας, μέσα στους φίλους σας, μέσα στην εργασία σας, μέσα οπουδήποτε, δεν είναι ζωή. Αυτό ζείτε το ψέμα. Και ο καθένας εξ ημών συμμετέχει σε αυτό το ψέμα όσο βολεύεται. Πόσο βολεύεται ο καθένας? 5%. 5% κολυμπάει στο ψέμα. Ο Χριστός όμως είναι φως, είναι αλήθεια. Το όλο είναι φως, είναι αλήθεια. Δεν έχει ούτε μισό του μισού, το μισό της 100 ψέμα και σκοτεινιά και βόλεμα. Γιατί είναι τελείως διαφορετικό η αιώνια ζωή που πολλές φορές είχε ξεστομίσει ο μέγιστο μέγιστο. Δεν έχει σχέση με αυτό το ψέμα. Ο κάθε ένας άνθρωπος κοιτάει να είναι πρώτα απ' όλα αυτός καλά, ενδεχόμενα και 5 στο περίγυρό του καλά και τελείωσε. Μοιαστήκατε πάνω στον πλανήτη τι γίνεται. Μοιαστήκατε ποιος κόβει το χρήμα. Μοιαστήκατε ποιος έφτιαξε το Ισλάμ. Μοιαστήκατε τι σημαίνει η Ελλάδα συνέχεια να έχει μόνο εφιάλτες και πρόεδρους πολιτικούς και παπάδες και μπροστάριδες και παντού. Μοιαστήκατε βρεσείς. Δεν μοιαστήκατε. Αυτοί όμως που μοιάζονται είναι εδώ. Οι υπόλοιποι που δεν είναι εδώ και δεν κάνουν και κοινοποίησεις ομιλίες είναι αυτοί που βολεύονται. Είναι πολύ συγκεκριμένα τα λόγια που ξεστομίζει ο Θόδωρος. Είναι αστροπελέκια στην κεφαλή τους, αλλά δεν γίνεται αλλιώς, γιατί αυτό ζούμε τώρα. Όποιος έχει δώσει ό,τι έχει δώσει, αυτό θα πάρει.
Και αυτό που θα πάρει, θα το πάρει μέχρι τέρμα. Δεν θα υπάρχει πλέον έλεος για τίποτα. Γιατί το έλεος για το οτιδήποτε πρέπει ο καθένας να το δώσει πρώτα απ' όλα στον ίδιο τον εαυτό. Για όλο αυτό το ψέμα που ζει η ανθρωπότητα, ο καθένας εξ ημών πόσο έχετε νοιαστεί. Για το ψέμα, το ξεπούλημα του ελληνισμού, πόσο έχετε νοιαστεί. Για το ψέμα το οποίο αυτή τη στιγμή μας υποχρεώνει η μερία οντότητα να δώσουμε ιδίαν βούληση τα σώματά μας, τα οποία πλέον δεν θα είναι σώματα της πηγής, πόσο έχετε νοιαστεί. Ή δεν νοιάζεστε καθόλου και τρέξατε να γίνετε νεκροζώντανοι για να βολευτείτε, όπως πάντα προσπαθούσατε να είσαστε βολεμένοι, ώρες εσείς. Επειδή η σημερινή μας ομιλία ήταν ένα είναι μας για αυτή την άφιξη που ήδη έλαβε χώρα στη γη και που βέβαια στην Ελλάδα εννοείται. Ένα ολόκληρο χρόνο, 13/8/2020, 13/8/2021 σήμερα. Έγινε αυτή η ευόλυμη ομιλία για να μιλήσει το όλον στις ψυχές σας, να σας πει ότι βλέπει τα πάντα, μοιάζεται και τα πάντα, γιατί τα πάντα είναι όλων. Το θέμα όμως είναι από όλους εμάς, ωραία άνθρωποι μου, πόσο νοιαζόμαστε για εμάς. Θέλω λοιπόν, επειδή ήταν πολύ σύντομη και ευόλυμη η σημερινή ομιλία, να εντυπώσετε ύψιστα μέσα στη νόησή σας, σήμερα, τη σημερινή ημερομηνία 13/8/2020, 13/8/2021. Η άφιξη αυτών που μιλάνε για χαρακτήριστοι όλοι που δεν ξέρουν τι λένε, είναι εδώ. Το βλέπετε με τα μάτια σας, το βλέπετε στην εικόνα. Φυσικά, πού θα έρθει να γίνει η παρουσία του? Σε αυτούς οι οποίοι μόνο Χριστό δεν εκπροσωπούν και δεν υπηρετούν. Σε ποιους θα έρθει να δώσει τα διαπιστευτήρια, τα ζευστήρια, ότι είναι εδώ, ότι πλέον ο χρόνος τελείωσε, δεν υπάρχει χρόνος. Και θα καταλάβετε πολύ καλά όλοι, που θα πάει εκεί η πράσινη ανάπτυξη και που θα πάνε και τα πράσινα άλογα. Θα τα καταλάβετε όλοι. Όσοι μιλάτε και ακόμα μια φορά προσπαθείτε να δώσετε ψέματα, να δημιουργήσετε συνθήκες, χωρίς να ρωτήσετε κανέναν, όπως πάντα, το ποιος είναι ο σωστός και δυνατός τρόπος να γίνει η εξουσία πάνω στην ανθρωπότητα, με την παλιά τάξη, με τους τραγικλαθικούς όρους που εκπροσωπούν όλες τις εξουσίες μέχρι τώρα, με τη νέα τάξη που θέλουν μια ανθρωπότητα Robocop και πράσινα άλογα πάνω στην ανάπτυξη και στην ενέργεια. Θα καταλάβετε όλοι σας, στην κυριολεξία όλοι σας, τι ακριβώς γίνεται τώρα, και θα το καταλάβετε όλοι σας, όχι εσείς που είσαστε στιγμές του κατακλυσμού, γιατί εσείς έχετε καταλάβει πλέον που βρισκόμαστε. Μιλάω για όλη τη μεγάλη κάστα που κατατάσσονται στη λέξη βολεμένοι. Αυτοί οι βολεμένοι που βολευτήκανε σήμερα, που πήγανε στο τραπέζι και φάγανε, που πήγανε στην τουαλέτα, που πήγανε σε ένα κρεβάτι και κοιμηθήκανε, που βολευτήκανε γιατί πλέον με την καρτούλα μπορούν να μετακινηθούν, να πάνε πέρα δόθερ, δηλαδή βολτούλες και διακοπούλες και τσάρκα, και στα σούπερ μάρκετ. Γιατί λένε ότι πλέον δεν θα μπορούν να μπουν αυτοί οι οποίοι δεν έχουν κάνει τσενές ούτε στα σούπερ μάρκετ. Μιλάμε για τόσο πολύ αγαπάει την ανθρωπότητα ο μαυροψύχης και τόσο πολύ αγαπάνε την ανθρωπότητα και όσοι τον υπηρετούν μέσα από τις εξουσίες. Γι' αυτό λοιπόν θα καταλάβουν όλοι. Δεν θα εξαιρεθεί κανένας. Και πρώτα απ' όλα οι βολεμένοι, πόσο θα ξεβολευτούν. Γιατί για εσάς ώρες ψυχούλες μου, πολύ αγαπημένες και πολύ αγαπημένοι, είσαστε πάντα ξεβολεμένοι. Ποτέ δεν κοιτάξετε να βολευτείτε. Γιατί πάντα μέσα στην ψυχή σας πάντα, τυπούσε στην καρδιά σας, αυτός που βλέπετε στην εικόνα, με τα δικά σας τα μάτια. Αυτός που μέσα στην ψυχή σας σας έχει δομήσει ένα νου που να σκέφτεστε πριν να γεννηθείτε, που είσαστε με ένα φυσικό σώμα, πόσο προσινό και φταρτό είναι, τι σημαίνει να υπάρχουν όλες πάνω στη γη μόνο αδικίες και ψέματα, και φυσικά αυτό που λέμε, τη ψυχή θα παραδώσεις. Διότι εγκλωβιστεί βολεμένος στα λίγα γήινα χρόνια μέσα σε μια τουαλέτα,
αντιλαμβάνεστε πόσο φυλακισμένη η νόησή του είναι και πόσο περιμένει να φορέσει μάσκες και τα υπόλοιπα για να μην πεθάνει. Δεν έχει καταλάβει ότι είναι μόνιμα πεθαμένος. Είναι μόνιμα πεθαμένος. Το βλέπετε στα μάτια τους. Τα μάτια τους είναι σε διαστολή. Είναι σαν και αυτούς που τους έχει χτυπήσει ηλεκτροσόκ. Είναι στη διαστολή από τον φόβο του θανάτου. Εσείς όμως, ωρε ψυχούλες μου, εσείς τα ματάκια σας είναι ήρεμα. Είναι νυφάλια. Δεν σας αγγίζει τίποτα. Δεν εννευριάζετε. Δεν θυμώνετε. Δεν είναι στεκόκκινοι σαν μπαρούθια από το θυμό σας ή από το άγχος και την αγωνία του φόβου του θανάτου. Γιατί έχετε φτάσει σε εκείνα τα επίπεδα που πρέπει να φτάσει ένας ανώτερος του ανθρώπου και είναι έτοιμος για όλα. Αλλοί σε όλους αυτούς που φοράνε μάσκες, που τρέχουν σε όλα αυτά που τους λένε οι ψεύτες, δήθεν πάντα βέβαια για το καλό τους, για να μπορέσουν να ζήσουν μια ώρα παραπάνω ευχαριστημένοι με την τουαλέτα που θα πηγαίνουν μια ώρα παραπάνω. Αλλά ζωή και θάνατος, θάνατος και ζωή, ψυχή, πνεύμα και νου και ύλη, είναι κάτι πάρα πολύ περισσότερο. Δεν μπορεί να φτάσει η νόησή τους. Σίγουρα ο αφιβρέτης του ψεύδους φρόντισε τα μέγιστα εκατομμύρια χρόνια και τους δικούς μας χρόνους να κλέψει από όλους τους ανθρώπους τη νόηση. Όμως έχουμε πει ότι τουλάχιστον οι Έλληνες και οι Ελληνίδες και οι Έλληνες, ο ελληνισμός με λίγα λόγια, είχε χρυσά θεία συμπαντικά δώρα να καταλάβει τα τελευταία 10 χρόνια ότι τον έχουν εξουσιάσει, τον έχουν κυβερνήσει, τον έχουν καθοδηγήσει, τον έχουν οδηγήσει μόνο εφιάλτες. Και τι κάνετε εσείς, μόλις βλέπετε τους εφιάλτες που δεν έχουν προηγούμενο στον πλανήτη? Σας έχει πει ο Θεόδωρος, ο τελευταίος φύλαρχος σε μια φυλή στη Νέα Ζηλανδία ή στην Αυστραλία ή στην Νότια Αμερική, αν έκανε ένα από όλα αυτά που κάνουν εφιάλτες, θα τον είχαν βράσει την ίδια μέρα. Και 10 ολόκληρα χρόνια πλέον δεν υπάρχει ελληνισμός. Και πάλι συνεχίζεστε να τρομάζετε, να φοβάστε και να προσπαθείτε να δείτε. Και για όποιες ψυχούλες ακόμα δεν είναι ζωντανοί νεκροί, γιατί οι μέρες που θα ακολουθήσουν θα είναι πάρα πολύ ιδιαίτερες. Παραλάβετε σήμερα αυτή την ομιλία, παραλάβετε σήμερα την εικόνα που μας επέτρεψε ο κατακλυσμός να παραλάβουμε ο κατακλυσμός. Και φυσικά ούτε και αυτό θα το δείτε πουθενά, θα το κάνουν σαν κοινοποίηση, γιατί είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται. Ενώ να σας δείξουν κάτι άλλες μπουρδες, να βαράτε στα χαπνά τους μουσουλμάνους, ή ο Ερντογάν έπεσε, ή είμαι με το τάδε κόμμα, ή φταίει μόνο ο Μητσοτάκης, δηλαδή τους ψεύτες, τους υποκριτές, τους χρωματείς και τους φαρισαίους, αυτούς τους κοινοποιούν συνέχεια, δίνουν εκεί πέρα εκατομμύρια και χιλιάδες views. Άμα να πάρετε αυτή την κοινοποίηση, την εικόνα που βλέπετε, και μάλιστα η ομιλία γίνεται και από το σημείο που ήρθε ο μέγιστος στο μεγίστον, αυτό υπάρχει μόνο στον κατακλυσμό. Με το να μουγκώνουν τις ομιλίες, με το να κατεβάζουν τα βίντεο, με το να κατεβάζουν τα like, με το τις θεάσεις να κοντεύουν να φτάσουν στο 0 και ούτω καθεξής. Είτε είναι από τη μεριά του κατακλυσμού, είτε είναι από την άλλη τεράστια μεριά όλων των βολεμένων. Απόλυτος σεβασμός στο όλον. Και επειδή οι βολεμένοι δεν θέλουν να ξεβολευτούν, οπότε από τη μεριά τους, ό,τι αντιστοιχεί στο καθέναν, είτε είναι ένας απλός άνθρωπος, είτε είναι μια οποιαδήποτε εξουσία ιερατική της πλάκας, πολιτική της πλάκας, τραπεζικό σύστημα της πλάκας, επαναστάτης μπροστάρης Τσε Γκεβάρα της πλάκας και ούτω καθεξής. Επειδή λοιπόν όλοι αυτοί από τη μεριά τους τον απόλυτο σεβασμό στο όλον εκ του αποτέλεσματος δεν το έχουν δείξει, σας λέει λοιπόν, τελειώντας τη σημερινή ομιλία, απόλυτος σεβασμός στο όλον. Ο καθένας εξ ημών, να είστε σίγουροι και συμπαντικά σας το υπόσχεται ο Θεόδωρος, θα το λάβουμε όλοι στο άπειρο της 100. Το ακούσατε εσείς και ψυχές του κατακλυσμού και βολεμένοι. Όποιοι δείξανε τον απόλυτο σεβασμό στο όλον, ξέρουν τη συνέχεια. Όποιοι δεν δείξανε το απόλυτο σεβασμό στο όλον, δεν ξέρουν τη συνέχεια. Ούτε περνάει από το μυαλό τους τι πρόκειται να συμβεί και να απακολουθήσει. Επειδή όμως γνωρίζουμε με ακρίβεια το τι θα απακολουθήσει και αυτούς που δείξανε το απόλυτο σεβασμό στο όλον
και σε αυτούς που δεν δείξανε απόλυτο σεβασμό στο όλον. Σας λέει λοιπόν κατακλείδη, τελειώντας τη σημερινή ομιλία ο Θεόδωρος, ευλογημένοι οι μεν που δείξανε τον απόλυτο σεβασμό στο όλον και οι υπόλοιποι, οι βολεμένοι, ούτε ψήλος στον κόρφο τους. Να το βαστίξουν καλά αυτό από τον Θεόδωρο. Από τον Θεόδωρο του κατακλυσμού, όλοι αυτοί που πάντα προσπαθούσαν να είναι βολεμένοι από λίγο έως τελείως βολεμένοι, βλέπε εξουσίες, πολιτικούς, τράπεζες, παπάδες, ούτε ψήλος στον κόρφο τους. Αυτό να βαστίξουν από τη σημερινή ομιλία και από τον Θεόδωρο. Να είστε καλά. Η αγάπη μου για όλους σας είναι χωρίς όριο, ακόμα και σε αυτούς που δεν έχουν σεβαστεί, αλλά επειδή ακριβώς πρώτα απ' όλα δεν έχουν σεβαστεί την ίδια τους την ύπαρξη, δεν μπορεί ο Θεόδωρος και κανένας να τους προσφέρει τίποτα. Ο καθένας διαλέγει τον δρόμο που θέλει να γεννηθεί, τον δρόμο που θέλει να πεθάνει, είτε σαν ψυχή, είτε σαν φυσικό σώμα. Εσείς λοιπόν, πολύ αγαπημένες μου και πολύ αγαπημένοι μου, διαλέξατε τον απόλυτο σεβασμό στο όλον. Ουρανοί είναι δική σας. Να είστε καλά, σας αγαπώ όσο δεν φαντάζεστε και να βαστείτε τη σημερινή ημερομηνία 13/8/2020, 13/8/2021. Να είστε καλά, ο Θεός μαζί σας.